Ναι, αλλά είδατε πως ανεβάσαμε τα νούμερα. Ναι, αλλά είδατε πως ανεβάσαμε τα νούμερα. Μη βγεις! Μην το πεις αυτό! Σε παρακαλώ, κρατήσω. Εγώ κολλάω πάλι. Έλα ρε γαμώτο. Κολλάω. Κολλάει. Τι να κάνω, δεν ξέρω. Κολλάει μωρό μου, κολλάει, κολλάει. Κόλλησε! Δεν ξέρω, κάτι έχει το ίντερνετ ρε παιδιά. Ταπ. Μια χαρά τώρα, έλα εντάξει. Έτυχε. Το κάνει λίγο. Ναι, παιδιά, εντάξει. Ωραία, τα λύσαμε όλα τα προβλήματά μας. Λοιπόν, για να σας δείξω κάτι τώρα. Δεν μου πάει να τσιρίζω, το ξέρω ρε. Είμαι κολλημένη. Θέλετε να ξανανεβάσουμε τα νούμερα. Κολλάω τώρα, βγείτε ξαναμπείτε. Λοιπόν, ευθύ κολλήσαμε τώρα, να τα ξανανεβάσουμε τα νούμερα, μισό λεπτάκι. Στακάζει. Πάμε, όχι καλά, είσαι η Χριστίνα. Δεν το πλήρωσες, Άννα. Δεν κολλάει. Λοιπόν, είστε έτοιμοι. Αφού να τη δείτε από κοντά πόσο όμορφη και πολύ καλός χαρακτήρας είναι, ευχαριστώ. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι γιατί πέσαμε, να ανεβούμε λίγο. Είμαστε έτοιμοι. Παιδιά, παράδειγμα είναι τώρα, έτσι, αυτό. Λίγο για να ανεβούμε γιατί έχουμε πέσει. Εντάξει, δεν το πάρετε στα σοβαρά. Χαμηλώστε τα ακουστικά λίγο. Είστε έτοιμοι. Θα κατουρηθώ, λέει. Είστε έτοιμοι να ανεβούμε. Είστε έτοιμοι. Κόντεν. Είστε έτοιμοι. Τώρα θα ακουστούν οι αλήθειες. Τώρα. Όλα για το Μένανδρο. Ό,τι έκανε 3 χρονών. 3. Πάρ' το τέτοιο μου και δρόμο. Ανεβαίνουμε. Γιατί πέφτουμε, έχω κολλήσει, δεν θέλω τέτοια. Μπράβο, έτσι λοιπόν ανεβαίνουμε. Τώρα, ανέβαση, πες τα γιατί έχω αποδικευμένα τι είχες κάνει. Το σκυλί έφυγε. Ανέβα πάνω εσύ, ανέβα πάνω. Έχω τα δικά σου. Καλησπέρα. Θα τα πούμε. Τώρα θα τα πούμε όλα. Συγγνώμη, είχα δουλειές, αλλά τα έχω παρακολουθήσει όλα. Όλα θα τα πούμε τώρα. Όλα θα τα πούμε. Όλος ο κόσμος ξέρει ότι η Άννα Μαρία κρύβεται πίσω από όλο αυτό το κατεστημένο. Το τρένο που έπεσε, ναι. Η Άννα Μαρία το οδηγούσε. Το οδηγούσε αυτή, το τρένο. Το τρένο το είχε αυτή η ίδια το είχε το τρένο. Το ξέρουν όλοι αυτό πλέον. Το ξέρουν όλοι. Έτσι. Είχε πάει με τον οδηγό, τον απασχολούσε εκείνη την ώρα. Ήταν από πάνω του ήταν εκείνη την ώρα. Έχασε τον έλεγχο ο τρένατζης, ο οδηγός, έχασε τον έλεγχο. Η ευθύνη είναι πίσω από την Άννα Μαρία. Θα το μάθει ο κόσμος. Αυτή τη στιγμή είναι 29 κατασκευαστές πλυντηρίων και την ακολουθούν από πίσω. Από πίσω την έχουνε, από πίσω. Έτσι την έχουν από πίσω. Θα πιαστεί. Μπορεί και αυτή τη στιγμή που μιλάμε να είναι και στο τμήμα, να την εξετάζουνε, να δούνε αν ήταν από πάνω ή από κάτω. Αυτό είναι πρόβλημα σοβαρό. Θα το δούμε. 9 η ώρα θα ανοίξει η IP της και θα την ελέγξουμε.
Παίξε το βίντεο λίγο να δει ο κόσμος. Τον Νινί, τον Ιραρέλη, έπεσε μες στο βαρέλι. Πάει κι ο Λούτσος να βοηθήσει και έπαιξε τρελό ξεσκίσει. Πάμε λίγο παιδιά, επίπεδο. Ήμαρτον. Μπορούμε και εμείς να διασκεδάσουμε, να ξέρετε. Νομίζετε ότι είστε κάτι καλύτερο από αυτό. Λέω τώρα εγώ. Βάνη, ευχαριστώ. Πραγματικά τραγικό 10 άτομα να κράζουν μια γυναίκα. Συμφωνώ. Και τραγική και οι υπόλοιποι εκεί. Και όλοι αυτοί που μπαίνουν εκεί λοιπόν και για να γίνεται όλο αυτό και τελικά βάζουν κάτι άλλο που στο φινάλε δεν άκουσα κάτι παράξενο εγώ. Αυτό δεν γίνεται. Γίνεται κάτι άλλο. Δεν ξέρω πραγματικά τι γίνεται. Επειδή δικά μου θα πάω 50 level γιατί θέλω σε σένα. Να ήταν μόνο αυτό αγόρι μου σε μένα ήταν πριν έρθεις εσύ. Αυτό γινόταν σε μένα, γίνεται πάρα πολύ καιρό σε μένα. Να ξέρεις, στο ξαναείπα. Δεν είσαι εσύ. Και σου είπα και κάτι άλλο. Μπορείς να σωθείς. Μην με πεις τώρα, δεν παίρνω εντολές και τέτοια. Στο έγραψα και στο ξαναείπα. Μπορείς, αν θέλεις να ησυχάσεις από αυτό εδώ, μόλις πας εκεί και πετάξεις αυτά τα γιούνι και κάνεις, όλα θα είναι με λιγάλα. Στο είπα. Να έρθεις, το είπα. Ευχαριστώ. Αυτό είναι. Τίποτα άλλο δεν είναι. Καλησπέρα. Ωραίο αυτό. Είναι η μόνη που δεν έχει αρχίσει ήτρικες για τα λεφτά. Την έχω δει από την πρώτη μέρα. Ευχαριστώ. Πάλι εγώ τα φτιάχνω. Σ' αγαπώ και ας μην έχω σε γνωρίσω ποτέ. Αν αρέσει βράχος μην αγγίζεις, δεν μπορώ να σε σπάσουν, έχεις αρχίδια κοπέλα μου. Αυτό το ξέρω. Δεν μπορεί, παιδιά, όταν ζεις τόσα πράγματα, δεν μπορείς να πέσεις. Ιδίως με ουσιαστικά πράγματα στη ζωή σου. Όχι, δεν θα βάλουμε τώρα, δεν μεγαλώνω. Θα κάνουμε άλλη ζημιά και δεν θέλω. Αου! Κάντε πάλι, Άννα Μαρία. Έχω ακούσει να την κράζουν και απλά όταν γίνεται σκληρό απαντά για να προστατεύσει τους δικούς της. Σε ευχαριστώ για αυτό που έγραψες. Καρφίτσωσε το αυτό το σχόλιο. Καρφίτσωσε το αυτό το σχόλιο.
Καρφιτσώστε το αυτό το σχόλιο. Στράτο. Θέλω να καρφιτσώσει το σχόλιο. Εγώ δεν ανοίγω live, δεν έχω να κερδίσω τίποτα. Το σχόλιο το έχω ακούσει να την κράζουν. Αυτό του Κόντεν, το πιο πάνω. Αυτό. Έχω ακούσει να την κράζουν και απλά όταν γίνεται σκληρό απαντάει για να προστατεύσει τους δικούς της. Παρατραβήξατε. Λούσιφερ δεν θα γίνει κανένας ποτέ για μένα. Για να το εξηγήσουμε γι' αυτό. Λούσιφερ ήταν και θα είναι ένας για μένα. Για πολλούς λόγους. Για ώρες ατελείωτες στο τηλέφωνο, για μια φιλία, για ένα ξύπνημα, για μια αγκαλιά, για ένα χάδι ανθρώπινο. Ποτέ δεν ήταν εγκόμενός μου. Ποτέ δεν υπήρξε κάτι τέτοιο με μένα και τον Λούσιφερ. Ποτέ. Δεν θα γίνει κανένας για μένα Λούσιφερ. Ποτέ. Ασχέτως αν τον έχετε βρήσει οι ίδιοι, τον έχετε ξαναγλύψει, τον έχετε ξαναφτύσει, τον έχετε ξαναγλύψει, γιατί υπάρχουν πάρα πολλά δικά σας και στο τέλος το ξαναγλύφετε τώρα. Κανένας δεν θα πάρει τη θέση του. Ό,τι και να κάνει. Να ξέρετε. Εκτιμώ αυτόν τον άνθρωπο. Εγώ. Ό,τι και να θέλει να κάνει, εγώ εκτιμώ όλο αυτό που έχει δώσει σε μένα. Ό,τι και να κάνει. Να ξέρετε. Πολλοί το χρησιμοποιείτε για το ύπαξ, είπε εκείνο, είπε τ' άλλο. Τότε θα με κάνετε να πιστέψω ότι ένα χρόνο δεν ήξερα με ποιο μιλούσα. Καταλάβατε, σας λέω. Και πιστεύω ότι θα έρθει η στιγμή που θα απαντήσει. Που δεν θα το ήθελα ούτε αυτό. Θα ήθελα να μην απαντήσει. Να φύγει μακριά από εδώ.